Η εμπειρία μου στο Ίδρυμα Πόρτα Ανοιχτή ήταν πραγματικά μαγευτική και αξέχαστη. Τα παιδιά είχαν μια τόσο μεγάλη λαχτάρα για τη ζωή που πραγματικά δεν έχω ξαναγνωρίσει σε κανέναν άνθρωπο. Η μουσική, παρόλο που δεν είχε λόγια, μας άγγιξε όλους με τρόπους που πραγματικά δεν πίστευα ότι ήταν πιθανή. Και περάσαμε τόσο υπέροχα βλέποντας πόσο όρεξη για τη ζωή είχαν αυτά τα παιδιά, τα οποία πιστεύουμε όλοι ότι δεν θα μπορούσαν να την έχουν. Ήταν για μένα μια πολύ αξέχαστη εμπειρία, την οποία δεν μπορώ να τη συγκρίνω με τίποτα άλλο και ελπίζω πραγματικά στο μέλλον να ξανασυνεργαστώ με τα παιδιά σαν αυτά. Στην αρχή αυτής της δράσης ήμουν πολύ επιφυλακτική και λίγο αγχωμένη, καθώς δεν ήξερα πώς έπρεπε να διαχειριστώ την κατάσταση και πώς να προσεγγίσω την κυρία ή το παιδί που θα ήμουν υπεύθυνη. Παρ' όλα αυτά, όταν φτάσαμε στο χώρο αυτό και καθίσαμε και μας έδειξαν τα παιδιά που θα είναι δίπλα μας, είδα την κυρία, η οποία μου έπιασε εκείνη η πρώτη κουβέντα και ήταν πολύ πιο εύκολο να συζητήσω μαζί της έτσι. Και έτσι κατάλαβα ότι δεν ήταν κάτι το οποίο θα έπρεπε να φοβάμαι ή κάτι το οποίο θα χρειαζόταν να ήμουν αγχωμένη. Και μακάρι να ξανακάνουμε κάτι τέτοιο στο μέλλον, αν όχι με την ίδια οργάνωση, κάτι παρόμοιο. Μετά από αυτή τη δράση μου έχει μείνει ένα γλυκόπικρο συναίσθημα. Όταν φτάσαμε στο κέντρο ένιωθα κάπως άβολα και είχα αγχωθεί για το πώς θα συμπεριφερθώ, αλλά αμέσως όλοι νιώσαμε πάρα πολύ άνετα με τα παιδιά και γρήγορα διαπίστωσα πως έχουν μόνο αγάπη στις καρδιές τους και καλοσύνη. Και πραγματικά στεναχωριέμαι που ο κόσμος τους φέρεται τόσο σκληρά και τόσο άσχημα και δεν καταλαβαίνουν ότι έχουν ανάγκη μόνο την αγάπη μας. Αυτά τα παιδιά έχουν χαρακτήσει στην καρδιά μου και δεν πιστεύω πως θα μπορέσω ποτέ να τα ξεχάσω και πραγματικά ευχαριστώ για αυτή την εμπειρία. Η συγκεκριμένη εκδήλωση ήταν κάτι πραγματικά αξέχαστο και απερίγραπτο. Αρχικά, εγώ είχα πάει εκεί αρκετά φρικαρισμένη και φοβισμένη, επειδή δεν είχα ξανακάνει κάτι παρόμοιο. Αλλά μέσα από τα χαμόγελα των παιδιών και την αντίδρασή τους σε εμάς, ένιωσα κατευθείαν οικία. Τα παιδιά μπορούσαν και εκδήλωναν τον εαυτό τους με οποιαδήποτε κίνηση ή μορφασμό κάναν, είτε αυτό σήμαινε ένα χαμόγελο, είτε η αντίδρασή τους σε κάποιον ήχο στη μουσική. Και το πως ήταν και η μουσική μέσα σε όλο αυτό το project ήταν κάτι πραγματικά πάρα πολύ έξυπνο, γιατί μας έκανε να νιώσουμε κατευθείαν πιο οικεία και πιο άνετα και να αναπτύξουμε πιο διαπροσωπικές σχέσεις με τα παιδιά, εφόσον μπορούσαμε και γελούσαμε μαζί και αντιδρούσαμε στη μουσική. Γενικά είναι μια εμπειρία που πιστεύω πως πρέπει να την έχουν όλοι και ήταν κάτι που θα μου μείνει εξέχαστο και πραγματικά είμαι πολύ τυχερή που το έζησα. Η όλη εμπειρία ήταν πάρα πολύ συγκινητική και με γέμισε χαρά μόλις κατάλαβα πόσα πολλά μπορέσαμε να προσφέρουμε σε αυτά τα παιδιά σε μόνο 2 ώρες. Γεια σας, με λένε Νικόλα και με μία μικρή πράξη που κάναμε δεν προσφέραμε απλή χαρά στα παιδιά, αλλά ευτυχία. Πράγμα πολύ σημαντικό, το οποίο δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια. Με αυτή την πράξη γέμισα με πολύ χαρούμενα συναισθήματα μέσα μου και έμεινα πολύ ευτυχισμένος διότι έκανα κάτι διαφορετικό το οποίο δεν το έχω ξανακάνει. Πέρασα πάρα πολύ ωραία και θα ήθελα να ξαναέρθω και να επισκεφθώ την Πόρτα Ανοιχτή. Η συγκεκριμένη δράση ήταν μια μοναδική εμπειρία. Με το διαδραστικό δρόμενο το οποίο πραγματοποιήθηκε, είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε καινούργιες γνωριμίες και σε συνδυασμό με τη μουσική να δεθούμε ακόμα περισσότερο με τα παιδιά. Ήταν μια πολύ ξεχωριστή και πρωτότυπη εμπειρία και εύχομαι στα παιδιά να κάνουν το καλύτερο για τους εαυτούς τους, παρόλο τις δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίσουν στο μέλλον. Με χορό και με τραγούδι, με αγκαλιά και με παιχνίδι ήταν το εργαστήριο που παρακολουθήσαμε στην Εταιρεία Προστασίας Σπαστικών Ανοιχτή Πόρτα. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και αυτούς και την κυρία Όλγα Σουλαχάκη που μας προσκάλεσε από το Imagine Heritage να ζήσουμε μια τέτοια μέρα διαφορετική, πολύ σημαντική για τα παιδιά. Νομίζω θα το ακούσετε και από τα σχόλια που έκαναν. Τα παιδιά μας που συμμετέχουν στο πρόγραμμα Service as Action του MYP
επισκέφτηκαν την Εταιρεία Προστασίας Σπαστικών, ενώθηκαν, χόρεψαν, συζήτησαν, τραγούδησαν με όλα τα παιδιά που βρισκόντουσαν εκεί και πραγματικά είχαμε μια αξέχαστη εμπειρία. Θέλουμε μόνο τέτοιες δράσεις να κάνουμε και τα παιδιά μας να γίνονται καλύτερα, να αισθάνονται, να συναισθάνονται και πάντα να νοιάζονται για όλους. Ήτανε μεγάλη μας χαρά και συγκίνηση που επισκεφτήκαμε με τους μαθητές από τα εκπαιδευτήρια οπλάτων από το σχολείο μας, μαθητές της πρώτης λυκείου, την Εταιρεία Προστασίας Σπαστικών Πόρτα Ανοιχτή. Στο event Αρμονία σε Εξέλιξη, οι μαθητές του σχολείου μας μαζί με τα παιδιά από την Πόρτα Ανοιχτή έπαιξαν, τραγούδησαν, άκουσαν μουσικά όργανα, χόρεψαν και ήταν μια ημέρα γεμάτη δράσεις και φοβερές εκπλήξεις. Αυτό που καταλάβαμε όλοι μας εκείνη την ημέρα είναι πως δεν χρειάζεται να μιλάμε για να είμαστε μαζί. Με τη μουσική μπορούμε να αλληλεπιδράσουμε, να παίξουμε, να δημιουργήσουμε και να γίνουμε όλοι μία μεγάλη ομάδα. Είναι αυτό το πιο σημαντικό που μας ένωσε σε μια υπέροχη δημιουργική ημέρα. Όλοι οι άνθρωποι στην Πόρτα Ανοιχτή και όλα τα παιδιά που είναι εκεί άνοιξαν την αγκαλιά τους και μας περιμένανε σε μια υπέροχη εκδήλωση που υλοποίησε η εταιρεία Imagine Heritage μαζί με την νορβηγική ΜΚΟ Culture Break Borders. Θα ήθελα κλείνοντας να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τα παιδιά από την πρώτη λυκείου του σχολείου μας που ενώ την επόμενη μέρα φεύγαν για το ταξίδι τους, δεν κάθισαν σπίτι να ετοιμάσουν βαλίτσες, αλλά ήρθαν εδώ να κάνουν αυτή τη δράση όλοι μαζί. Με πάρα πολύ χαρά και ενθουσιασμό συμμετείχαν και αυτά και η κυρία Νόρα Ποντίκη, η υπεύθυνη του Service Action του σχολείου μας. Και τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Όλγα Σουλαχάκη από την Imagine Heritage που μας έκανε την πρόσκληση να βρεθούμε και εμείς εκεί και να ζήσουμε μια φοβερά όμορφη εμπειρία. Αυτό που καταλάβαμε όλοι μας εκείνη την ημέρα είναι ότι η μουσική πραγματικά ενώνει, δυναμώνει και εμψυχώνει.